Διογέννη, καλησπέρα. Με ακούς? Καλησπέρα σας και καλησπέρα και σε όλους τους ακροατές. Μπράβο. Λοιπόν, πρώτα απ' όλα να πούμε ότι ο Διογέννης ήταν εδώ στο Σίδνεϊ πριν 12 χρόνια. Έχει ξανάρθει εδώ στο σταθμό του Τούταμπελάμ και έχει δώσει συνέντευξη. Ενδιαφέρον. Πρώτα απ' όλα, Διογέννη, να σε συστήσω και στους υπόλοιπους εδώ στο στούντιο, τον Αντώνη Μπατζή και τον Παύλο Θεοδωρακόπουλο, οι οποίοι θα σου κάνουν και αυτοί ερωτήσεις. Διάλεξα αυτό το τραγούδι, Διογέννη, πρώτα απ' όλα διότι με εντυπωσίασαν και οι στίχοι πέραν της μουσικής. Γιατί έψαχνα να παίξω ένα τραγούδι και με εντυπωσίασαν και οι στίχοι. Πρώτα απ' όλα, πού σε βρίσκουμε? Βρίσκομαι στη Μελβούρνη. Στη Μελβούρνη αυτή τη στιγμή. Έχει μια εβδομάδα που έχω έρθει. Έχω κάνει κάποιες εμφανίσεις εδώ και θα κάνω και κάποιες ακόμα μέχρι την επόμενη Παρασκευή που θα έρθω κοντά σας στο Σίδνεϊ. Λοιπόν, να πούμε ότι ο Διογέννης θα έρθει το Σάββατο στις 6 Απριλίου στις 7 η ώρα το απόγευμα στο Pontian House εδώ στο 15 Riverview στο Airwood και θα συμμετέχει σε ένα τραπέζι που κάνουν ο Πόντο Ξενιτέ. Αλλά την Κυριακή 7 Απριλίου, την επόμενη μέρα, θα δώσει ένα δωρεάν σεμινάριο εκμάθησης ποντιακής λύρας, ιστορίας και ποντιακής διαλέκτου, παρακαλώ. Αυτά να τα ακούτε εσείς, κύριε Θεοδωρακόπουλο. Μαθητές απάνω από 70 παίρνει? Βεβαίως. Εννοείται. Δεν έχουμε περιορισμό ηλικίας σε αυτά τα πράγματα ποτέ, ούτε στην εκμάθηση του διαλέκτου, ούτε στην εκμάθηση της λύρας. Λοιπόν, εγώ στην Ελλάδα έχω μαθητές από 8 έως 78 ετών. Καλά είμαστε. Λοιπόν, πες μας δύο πράγματα για σένα, Διογέννη, γιατί ο κόσμος ξέρει. Πες μας δύο πράγματα. Τι ακριβώς κάνεις στην Ελλάδα, γιατί μου είπες 5 πράγματα στο τηλέφωνο και ομολογώ ότι έμεινα και άναυδος. Για να ακούσουμε. Λοιπόν, να πω 5 πράγματα για μένα. Ασχολούμαι με την λύρα και με το τραγούδι εδώ και 28 συναπτά έτη. Διδάσκω εδώ και τουλάχιστον 17-18, αν δεν κάνω λάθος, κάπου εκεί. Σε μαθητές, όπως είπα, από πολύ μικρές ηλικίες μέχρι και μεγαλύτερες. Έχω 9 δισκογραφικές δουλειές στο ενεργητικό μου μέχρι σήμερα και 2 συγγραφικές δουλειές, 2 βιβλία που έχω εκδώσει και κυκλοφορούν σε όλα τα βιβλιοπωλεία στην Ελλάδα και online φυσικά. Το ένα σχετίζεται με την εκμάθηση λύρας, είναι ένα πρότυπο σύστημα εκμάθησης λύρας, μια προσπάθεια απλούστευσης της εκμάθησης λύρας. Και το δεύτερο βιβλίο μου, το οποίο κυκλοφόρησε πέρσι, σχεδόν 1 χρόνο θα κλείσει τώρα, είναι μελοποιημένη ποίηση στην ποντιακή διάλεκτο με δυνατότητα ακρόασης. Ήταν κάτι πολύ πρωτότυπο σαν βιβλίο. Ασχολείται με τη γραμματική της ποντιακής διαλέκτου, πώς θα γράψουμε σωστά τα ποντιακά, και περιέχει μέσα πολλά τραγούδια που έχω γράψει εγώ και πρώτον γραμμένα στην ποντιακή διάλεκτο, με ένα μικρό λεξικό κάτω από κάθε τραγούδι με τις πιο δύσκολες λέξεις. Ελεύθερη μετάφραση στα νεοελληνικά για αυτούς που δεν ξέρουν ποντιακά. Και η πρωτότυπη ιδέα ήταν κάτω από κάθε τραγούδι να υπάρχει και ένα QR code, το οποίο το σκανάρει ο αναγνώστης και ταυτόχρονα ακούει το τραγούδι ενώ το διαβάζει. Λοιπόν, αυτό είναι πολύ ενδιαφέρον. Γιατί είναι και πρωτοποριακό. Δεν ήθελα έτσι λίγο να ξεκαθαρίσουμε κάτι και ήθελα τη γνώμη σου. Γλώσσα εννοείται όταν υπάρχουν γραπτά. Όταν υπάρχει γραπτά, ένα ιδίωμα θεωρείται γλώσσα. Δηλαδή, γραπτή γλώσσα με την έννοια ότι υπάρχει σύνταξη, υπάρχει γραμματική. Υπάρχει ποντιακή γλώσσα, η ερώτηση είναι αυτή. Υπάρχουν γραπτά στην ποντιακή γλώσσα, συγκεκριμένα? Υπάρχουν γραπτά, αλλά η ποντιακή δεν θεωρείται γλώσσα, θεωρείται διάλεκτος. Όπως είναι και τα κυπριακά, όπως είναι και τα τσακώνικα. Η ποντιακή θεωρείται διάλεκτος γιατί η γλώσσα στην οποία βασίζεται είναι η ελληνική με ιωνικό υπόβαθρο. Η ποντιακή διάλεκτος βασίζεται στην αρχαία ιωνική διάλεκτο, στην αρχαία ιωνική, οπότε θεωρείται διάλεκτος και όχι γλώσσα. Γλώσσα είναι τα ελληνικά. Ωραία. Είναι η διάλεκτος που έχει διασωθεί με την πιο άμεση σχέση με την αρχαία ελληνική. Ακόμα και η νεοελληνική που μιλάμε δεν είναι τόσο στενά συνδεδεμένη όσο είναι η ποντιακή με την αρχαία ελληνική. Όπως και τα υπάρχουν λέξεις και στο σεμινάριο την Κυριακή παρατρύνω τον κόσμο να έρθει στο σεμινάριο που θα κάνουμε στον Πόντο Ξενιτέα.
θα μιλήσουμε και θα αναλύσω πλήρως αυτά που λέω, για να αποδείξουμε με λέξεις και παραδείγματα, λέξεις τις οποίες στα ποντιακά τις χρησιμοποιούμε αυτούσιες από την αρχαία ελληνική και στην νεοελληνική χρησιμοποιούμε ξένες. Καλά, μεγάλη κουβέντα είπες τώρα. Εμείς είμαστε πανδέχτες γενικώς. Είμαστε και πανδότες, αλλά είμαστε και πανδέχτες. Πάρα πολύ πιο εύκολα παίρνουμε παρά τέλος πάντων. Ήθελα να κάνω μια ερώτηση προσωπική. Πόσο χρονών είσαι, πρόδρομε? Γιατί έχω ακούσει... Είμαι 38. 38 χρονών. Και βλέπω έχεις κάνει πάρα πολλά πράγματα. Μου είπες πόσες δισκογραφικές δουλειές, αν δεν κάνω λάθος? Δισκογραφικές 9. 9. Ναι. Και το τελευταίο, αν δεν κάνω, είδα, το τελευταίο σου είναι πρόσφατο. Η τελευταία μου ολοκληρωμένη δισκογραφική δουλειά κυκλοφόρησε πέρσι μαζί με το βιβλίο, στην ίδια περίοδο. Από τότε έχω κάνει κάποια singles ακόμα, τα οποία στο τέλος είναι και πλέον και της μόδας να κυκλοφορούμε τραγούδι οι καλλιτέχνες. Αλλά εγώ πάντοτε όταν θα ολοκληρώσω μια 10 ή 12 τραγούδια, πάντα τα περικλείω μέσα σε μια δισκογραφική δουλειά, γιατί μου αρέσει να μένει κάτι ολοκληρωμένο. Ναι, Διογέννη, καλησπέρα και από μένα. Θέλω, όπως είπες και εσύ, με τα τραγούδια που έχεις γράψει, πιστεύω τα περισσότερα πρέπει να είναι και βιωματικά τραγούδια, αν δεν κάνω λάθος. Σε ένα μεγάλο βαθμό είναι και βιωματικά τα τραγούδια, αλλά όχι 100% βιωματικά. Έχω γράψει 100% βιωματικά τραγούδια από εμένα και τις εμπειρίες μου και τις ιστορίες που έχω ακούσει, ας πούμε, από παππούδες, γιαγιάδες κτλ. Αλλά επίσης έχω γράψει και τραγούδια βιωματικά από ιστορίες που έχω ακούσει. Δεν τα έχω βιώσει εγώ, αλλά τα έχω ακούσει. Σήμερα, 28 Μαρτίου, είναι η μέρα της γιαγιάς. Διεθνής ημέρα της γιαγιάς, παγκόσμια ημέρα της γιαγιάς. Και έχεις γράψει συγκεκριμένα... Ναι. Έχω γράψει και, μιας και είναι η μέρα της γιαγιάς, έχω βάλει και τη γιαγιά μου μέσα να συμμετάσχει. Έχει συμμετάσχει δηλαδή σε τραγούδια δικά μου, είτε προλογίζοντας, είτε σε ένα βαθμό να αφηγείται κάποια πράγματα. Είχα τη χαρά και την τύχη να μπορέσω να ζήσω τις δύο γιαγιάδες μου και τον έναν παππού μου. Φύρανε πλήρης ημερών και οι τρεις, μόνο τον έναν τον έχασα λίγο πιο νέο. Και μπόρεσα και πήρα πάρα πολλά πράγματα από αυτούς και νιώθω εξαιρετικά τυχερός που μπόρεσα να ζήσω με αυτή τη γενιά και που είχε τα ποδιακά τα είχε σαν βασική μητρική γλώσσα. Ξέρεις, Διογέννη, τι γίνεται? Αυτό που είδες ρε παιδί μου, πως μερικά πράγματα, και εδώ με τον Παύλο λέγαμε πριν για μας εδώ τους Έλληνες που προσπαθούμε τέλος πάντων να μιλήσουμε τα ελληνικά, να τα μάθουμε στα παιδιά μας, και οι πόντοι στην ουσία, ναι μεν ελληνικά είναι όπως είπες και εσύ, αλλά είναι διαφορετική διάλεκτος, αλλά ελληνικά είναι άλλο το ακούσμα. Πόσο δύσκολο είναι από την προηγούμενη γενιά της γιαγιάς σου, για παράδειγμα, να μεταλαμπαδευτείς εσένα, ναι, πάλι να μιλάς, να μπορέσεις και εσύ με τη σειρά σου να το μεταλαμπαδεύεις αυτό στη συνέχεια. Είναι πολύ δύσκολο, και αυτό που το βλέπουμε εμείς αυτό τώρα ζωντανά, που προσπαθούμε σε μια κοινωνία εδώ πέρα που μιλάνε όλοι αγγλικά. Ναι, έχεις απόλυτο δίκιο σε αυτό, και αυτό ήταν πάντα όλες μου οι δουλειές και όλες μου οι προσπάθειες περιστρέφονται γύρω από μία σκέψη που έχω στο μυαλό μου, το τι θα αφήσουμε πίσω μας εμείς, το τι θα μπορέσουμε να μεταλαμπαδεύσουμε και εμείς τις επόμενες γενιές. Έτσι λοιπόν το βιβλίο, όπως και όλες οι συγγραφικές μου προσπάθειες, είτε είναι τραγούδια είτε είναι βιβλία, είναι γύρω από... Έχω μια σκέψη στο μυαλό μου, τι θα αφήσω εγώ πίσω. Προσπαθώ λοιπόν με τον κάθε τρόπο να μεταλαμπαδεύσω έστω και μία παραπάνω λέξη και μία παραπάνω έκφραση και μία παραπάνω προσπάθεια, έτσι ώστε να μάθουν και οι επόμενοι τη διάλεκτο, γιατί μέσα στο βιβλίο μου με την έρευνα που έκανα κατέληξα ότι υπάρχουν πολλές έρευνες που λένε πως οι διάλεκτοι που ομιλούνται στον κόσμο τείνουν να χαθούν. Από τις 6.500 περίπου, και μάλιστα από ένα πανεπιστήμιο εδώ της Αυστραλίας ξεκίνησε αυτή η μεγάλη έρευνα,
από ένα πανεπιστήμιο της Μελβούρνης, ότι ενώ τώρα ομιλούνται περίπου 6.500 και πάνω γλώσσες και διάλεκτοι στον κόσμο, ότι μέσα σε 100 χρόνια θα έχει εξαλειφθεί το μεγαλύτερο μέρος τους. Μάλιστα, κάποιες δυσίωνες έρευνες λένε ότι θα εξαφανιστούν εντελώς οι περισσότερες γλώσσες και θα μείνουν 7-8 γλώσσες σε όλο τον πλανήτη. Ναι. Αυτό το βλέπουμε στην πράξη να γίνεται. Μιας και στη δική μου γενιά τα παιδιά τώρα είναι ελάχιστοι των ελαχίστων που μιλάνε ποντιακά. Κύριε Διογέννη, ορίστε. Καλησπέρα και από μένα, Παύλος το όνομά μου. Καλησπέρα. Σας θαυμάζω για αυτό που κάνετε, γιατί είναι μεγάλο πράγμα αυτό που κάνετε. Να κρατήσετε την παράδοση. Και εξηγούμε για να μην παρεξηγούμε. Δυστυχώς όμως, όταν βλέπω το X Factor από τα ελληνικά κανάλια ή το Eurovision και η Ελλάδα αντιπροσωπεύεται με ξένους στίχους και όχι την ελληνική γλώσσα, και στο X Factor οι περισσότεροι τραγουδάνε αγγλικούς στίχους, με απογοητεύομαι και θυμώνω. Σας καταλαβαίνω. Και θυμώνω. Ζείτε και σε ένα περιβάλλον εσείς εκτός Ελλάδος, σας καταλαβαίνω, γιατί εγώ που ζω εντός Ελλάδος και με ξενίζει αυτό το πράγμα. Εγώ που ζω εντός Ελλάδος θα προτιμούσα, αν και αυτά τα θεωρώ πάρα πολύ εμπορικά και τα θεωρώ εκδηλώσεις και όπως ας πούμε και διαγωνισμούς, αν μου επιτραπεί η έκφραση τη Eurovision, που είναι ένας διαγωνισμός τραγουδιού υποτίθεται, αλλά μόνο κάτι τέτοιο δεν είναι. Μιλάμε για κάτι το οποίο είναι η μία χώρα με το γειτονική της αλληλοψηφίζονται, άσχετα με το τι ποιότητα τραγούδι θα φέρει στο διαγωνισμό η κάθε χώρα. Νομίζω ότι είναι λίγο άτοπος διαγωνισμός. Είναι κάτι απλώς για να διαφημίζουν οι δισκογραφικές κάποιους καλλιτέχνες ή κάποιο συγκεκριμένο είδος μουσικής που θέλουν να πλασάρουν και να διαφημίσουν. Ναι, αλλά εμείς αγωνιζόμαστε για τη διατήρηση της ελληνικής γλώσσας. Σωστά. Μας προδίδουν εκ των έσω. Δηλαδή από μέσα από την ίδια μας τη χώρα. Παραδείγματος χάρη, ακούμε ελληνικό ραδιόφωνο και βλέπεις τα πρωινάδικα στο ραδιόφωνο, οι εκπομπές, που στο διάλειμμα βάζουν ξένους στίχους, ξένα τραγούδια, και τους έχω κάνει την ερώτηση. Ελάτε στην Αυστραλία, λέω, και πέστε μου ποιος ραδιοφωνικός σταθμός θα βάλει ελληνικό τραγούδι. Ξένος. Σωστά. Εσείς γιατί? Λοιπόν, πιάσαμε, συγγνώμη, έφυγα από το θέμα. Σπύρο, έχεις το λόγο, συγγνώμη. Όχι, εντάξει, αυτό που πονάει πολύ και καλά κάνεις και το λες και το επαναλαμβάνεις και το θέτεις εκεί στη θέση που πρέπει, ομολογουμένως. Και εδώ πολύ σωστά τα είπε ο Παύλος, και καλό είναι αυτό, άσχετα με αν συζητάμε στη συζήτηση που κάνουμε τώρα για τα ελληνικά και τα αγγλικά ή για τα ποντιακά και τα νεοελληνικά. Σημασία έχει να ασχολούμαστε με την ουσία του πράγματος. Γι' αυτό και εγώ στο βιβλίο, μιας και μιλάμε για το βιβλίο, εγώ στο βιβλίο προτίμησα να σπάσω αυγά, που λέμε, να γίνω και λίγο κακός με πολλούς, για να προκειμένου να βάλω ένα λιθαράκι στη διατήρηση της παράδοσης. Ας πούμε, τα έσπασα λίγο με κάποιους από τους συλλόγους και κάποια από τα διοικητικά, τα οποία ασχολούνται αποκλειστικά και μόνο με το χορό. Όταν με πήραν από τον Ποντοξενητέα και μου είπαν ότι θέλουμε να εκμεταλλευτούμε το ότι είσαι εδώ και τις γνώσεις σου και να κάνουμε και ένα σεμινάριο, πραγματικά ρίγοι συγκίνησης με κατέκλυσαν. Χάρηκα τόσο πολύ που λέω, δες, οι άνθρωποι είναι τόσο μακριά από την Ελλάδα και δεν θέλουν να πάμε να κάνουμε ένα χορό μόνο να διασκεδάσουμε και τίποτα άλλο. Θέλουν να ασχοληθούν και με την ουσία. Και αυτό το πράγμα εμένα πραγματικά με ανέβασε πολύ ψηλότερα και ανέβασε και αυτούς τους ανθρώπους, ανέβασε τη διάθεσή μου, θέλω να πω, και ανέβασε και αυτούς τους ανθρώπους στα μάτια μου πολύ περισσότερο από ό,τι τους είχα, μιας και ξέρω ότι γίνεται αγώνας, όπως είπατε, εκτός Ελλάδος από την παροικία για να κρατηθεί η παράδοση, να κρατηθεί ο ελληνισμός και η ελληνική γλώσσα και η ελληνική κουλτούρα. Πραγματικά είναι άξιοι συγχαρητηρίων και πιστεύω πως η συνεργασία μας θα είναι για άλλη μια φορά άψογη και τα παιδιά και οι μεγαλύτεροι που θα συμμετέχουν στο σεμινάριο και στο χορό, ότι θα φύγουν 100% κερδισμένοι.
Να πούμε το σεμινάριο θα γίνει την Κυριακή στις 7 Απριλίου. Είναι δωρεάν. Είναι δωρεάν σεμινάριο εκμάθησης ποντιακής λύρας, ιστορίας και ποντιακής διαλέκτου στο ποντιακό σπίτι, στο Pontiac House, στο Έργου. Από τις 11 η ώρα το πρωί θα διαρκέσει μέχρι τις 3 η ώρα το μεσημέρι. Μιλάμε με τον Διογέννη. Ο Διογέννης θα είναι εδώ στο Σάββατο 6 Απριλίου. Στις 7 μετά μεσημβρία στο Pontiac House θα παίξει λύρα στο Riverwood. Εμείς σε περιμένουμε να σε ακούσουμε. Άμα έχεις και λίγο χρόνο μπορεί, δεν ξέρεις. Σίγουρα εδώ πέρα οι πόντιοι θα σε πάρουν και το Σάββατο. Θα σε έχουν εδώ πέρα στην πρωινή. Ξέρω ότι οι πόντιοι έχουν μια πρωινή εκπομπή το Σάββατο. Θα σε έχουν. Ωραία, με τα χαράς. Θα σε αφήσουν. Την προηγούμενη φορά, έτσι, πριν από 12 χρόνια που είχα επισκεφτεί για πρώτη φορά το Σίδνεϊ, είχαμε ξανακάνει εκπομπή και στο ραδιόφωνο το δικό σας και χάρηκα πολύ. Και ελπίζω αυτή τη φορά να τα καταφέρουμε και να σας γνωρίσω και από κοντά και θα χαρώ πολύ να τα πούμε και να κάνουμε και εκτενέστερη συζήτηση εκτός αέρα που δεν θα μας πιέζει ο χρόνος. Η αλήθεια είναι ότι κάθε φορά που μιλάμε με νέα παιδιά και πρόσφατα φιλοξενούμε πάρα πολλά νέα παιδιά ποντιακής καταγωγής, μας αφήνετε με το στόμα ανοιχτό. Πραγματικά Χαίρομαι, με τη δουλειά που κάνετε δεν τραγουδάτε μονάχα. Είστε και φορείς ενός πολιτισμού. Αυτό είναι το σημαντικό. Το σημαντικότερο. Ναι, μπράβο, γιατί όπως σας είπα, πλέον, μιας και η ποντιακή διάλεκτος δεν είναι μια καθομιλημένη διάλεκτος, δεν είναι ο μοναδικός τρόπος επικοινωνίας όπως ήταν παλιά, πριν από πολλά χρόνια, σε μια συγκεκριμένη, παρά μόνο σε μια πολύ μικρή συγκεκριμένη ομάδα, σε κάποια χωριά κτλ. Οι κύριοι φορείς κοινωνίας και μεταλαμπάδευσης της ποντιακής διαλέκτου αυτή τη στιγμή, καλός ή κακός, είμαστε εμείς που τα τραγουδάμε, είμαστε εμείς που τα γράφουμε, είναι οι σύλλογοι που προσπαθούν να μεταλαμπαδεύσουν στις νεότερες γενιές την ποντιακή διάλεκτο, κουλτούρα, μουσική, χορό και όλα τα παρελκόμενα της παράδοσης. Γι' αυτό και μόνο, και θα κλείσω με αυτό για να μην σας τρώω χρόνο, γι' αυτό και μόνο θα πρέπει όλοι όσοι ασχολούμαστε με την ποντιακή παράδοση, και είτε αυτή σε όλες τις εκφάνσεις της, είτε λέγεται θέατρο, είτε λέγεται τραγούδι, είτε λέγεται συγγραφή τραγουδιών, χοροδία, λύρα, το ένα το άλλο, θα πρέπει να είμαστε εξαιρετικά προσεκτικοί και να αντιλαμβανόμαστε το μέγεθος της ευθύνης που κουβαλάμε στην πλάτη μας. Αυτό θα ήθελα να πω και να σας ευχαριστήσω για την πρόσκληση. Σε ευχαριστούμε και εμείς, σε περιμένουμε να σε ακούσουμε, να σε γνωρίσουμε πρώτα απ' όλα και να τα πούμε και διαζώσεις. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη συμμετοχή σου. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Συνέχεια. Ευχαριστώ. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια στο έργο σας.